Τι έχουμε εδώ, Panda X1, ανακατασκευή full. Ένας χρόνος ταλαιπωρίας σκέτος. Τελικό αποτέλεσμα. Πλαστικά καινούργια από Κίνα. Γυάλισμα εξάντλησης. Φαίνεται κιόλας. Ζάντες. Βελανίτης, αμοβολή, μαύρο μάτι. Εννοείται να ταιριάζει με το σκελετό. Τι άλλο. Έχουν γυαλιστεί τα πάντα. Τις βίδες μερικές ήδη έχουν αρχίσει και σκουριάζουν, δυστυχώς. Αλλά τα καλά της επαρχίας αυτά είναι. Εννοείται μπήκε κάλυμα σέλας, για όσοι το είχαν δει, ήταν χάλια, δεν βλεπότανε, έχει σχιστεί κτλ. Αμορτισέρ σκασμένο, έχει μπει καινούριο της YSS, μεγάλη διαφορά, δεν βουλιάζει όπως τα κλασικά. Νέος ανορθωτής, καινούριος μεταχειρισμένος αλλά καινούριος αυτό το μηχανάκι. Και έχουμε και λέμε μοχλικό. Κινητήρας, άνοιγμα, καθάρισμα, έχει γίνει προσθήκη του νέας καδένας με τις γλίστρες και χρειάστηκε, αλήθεια είναι, και κάτι ακόμα. Αλήθεια είναι ότι ανεβάζει πολύ θερμοκρασία και το κοιτάμε. Και έχουμε απομονώσει αυτό το θερμοστάτη για να δούμε ποιο είναι το πρόβλημα τελικά και τι συμβαίνει. Από εκεί έχουν αλλάχθει σωληνώσεις, γιατί παλιές είχαν μέσα βρώμα και από να τις καθαρίσω απλά τις άλλαξα. Καρίνα, γυάλισμα της εξάτμισης. Αυτά δεν υπήρχαν τα προστατευτικά, απλά και στα πόδια σου. Και επειδή δεν θέλω να τα καίω, ήταν ωραία. Τι άλλο, έξτρα λασποτήρας, για να μην λερώνει το αμορτισέρ. Δεν είναι κάτι, ένα κομμάτι πλαστικό, πιασμένο πάνω στο λασποτήρα της μηχανής. Σούπερ. Από κάτω βλέπουμε όλα καθαρισμένα. Εννοείται αλυσιδογράναζα καινούρια. Εδώ τα πλαστικά κλασικά, ό,τι βίδα υπάρχει και κάνει μπαίνει. Κύλινδρος. Έχει καθαριστεί, έχει βαφτεί, το ίδιο και από κάτω ό,τι μπορούσα από κάρτερ και τα λοιπά. Μίζαμε καινούργια καρβουνάκια. Bladder restoration και αυτό όλο. Μπουζιά ιστορίες. Τεπόζιτο. Μαύρο μάτι επίσης. Βαμμένο από μένα, εντάξει, έχει τις ατελείες του προφανώς, αλλά σχέση με το πως ήταν είναι πολύ πιο ωραίο. Λοιπόν, προχωράμε κάτω πάλι. Βαμμένα και αυτά από μένα. Καλάμια. Έχει γίνει προσθήκη washers από πάνω για να έχει λίγο μεγαλύτερη αντίσταση το πυρούνι στο αμορτισέρ.
καθαρισμός και τα λοιπά, βάψιμο μπουκάλας. Νέα δαγκάν εννοείται, βάψιμο και μπροστινή ζάντα. Και εντάξει, αγώνες, κλασικά. Με σύστημα μέτρησης με μαγνήτες, λόγω του κοντέρ. Και προβολάκια μπροστά. Θα τα δούμε σε άλλη φάση αυτά. Εδώ έχουμε βάλει διακοπτάκι ξεχωριστό για τα φώτα. Ένα από ανάπτυξη μεγάλης προβολής και ένα τα μπροστά, τα LED. Εδώ τα κλασικά έχουμε. Με νέα τρόπα μπροστά, γιατί η προηγούμενη προσπάθησα να ξεβιδώσω τον καθρέφτη και έσπασε ολόκληρο. Εντάξει, κάνει τη δουλειά της μια χαρά. Καθρεφτάκια τύπου γνήσια. Νομίζω με στρογγυλά έρχονται, εντάξει. Αν δεν κάνω λάθος. Εδώ έχουμε έναν έξτρα διακόπτη για να χειριζόμαστε ξεχωριστά τους προβολείς από τα OR, τα LED ring, πώς λέγονται αυτά. Θα μπορούσε να έχει και αλάρμα, αλλά θέλει έξτρα διακόπτες. Και συν οι χούφτες, οι οποίες εντάξει κάνουν δουλειά. Θεωρώ από τον ανοιγμό το χέρι τεθειμένο σε πέτρες, ιστορίες, μυγείες κτλ. Και τελευταίο έχουμε αυτό εδώ, δίθεν κόσο κοντέρ. Συμπλέκτη. Νομίζω. Έτσι είναι μόνο. Τώρα είναι η δεύτερη φορά